Άγιε Βασίλη, την έφερα φέτος. Έκανα ξόρια και δεν θα έχει χιόνια. Γιατί μου το έκανες αυτό? Θα βρούμε μια λύση. Τώρα. Τι να πω. This is visitor information. Please be aware Θα φωνάξουμε την Ελλάδα, θα βρούμε μια λύση. happening at 2 o'clock. Ναι, παρακαλώ. Με φώναξε κανείς? I repeat, screen. Όχι. Πάμε στο κάστρο μου να μιλήσουμε και κάτι θα βρούμε. Εντάξει. Λάθος ρόλος. Καλώς ήρθατε στο σπίτι μου. Περάστε σας παρακαλώ μέσα. Λείπει κανείς από εσάς? Όχι, εγώ είμαι εδώ. Ο Ρούντολφ! Πού είναι ο Ρούντολφ? Ουί! Ωχ, η μύτη μου κοκκίνησε. Θα μου πει κανείς κανένα τραγουδάκι? Ρούντολφ στο ελαφάκι, με καρδούλα τα πει. Δυνατά, αγάπη. Εσύ. Σαν εφητό. Κουραστήκαμε. Λοιπόν, τι πρόβλημα υπάρχει, παιδιά? Για να δούμε, τι συμβαίνει. Θα μου πεις εσύ, καλή μου. Εγώ πάω για πιπί μου. Λοιπόν, άκου τι έγινε. Με φωνάξανε εμένα γιατί η μάγισσα έκρυψε το χιόνι και δεν μπορούν να υπάρχουν Χριστούγεννα. Και δεν γίνονται να μην έχουμε Χριστούγεννα. Τι είναι, παιδιά, αυτά? Δεν μπορώ εγώ αυτή τη στιγμή να μην μπορώ να πάω δώρα στα παιδιά. Εγώ ως πρόεδρος της πολιτείας θα κοιτάξω να κάνω κάτι. Εγώ να χορέψω? Εγώ δεν ξέρω τι μου λέτε. Με τα χιόνια πάντως την έχω γλιτώσει φέτος. Θα βάλουμε και πάλι τη μάγισσα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τη βρήκα τη λύση. Ποια θα είναι? Τη βρήκα τη λύση ποια θα είναι. Θα φέρουμε τη χορεύτρια να χορέψει μέχρι να βγει χιόνι. Γιατί είναι ο μαγικός χορός. Τι λέτε? Πολύ ωραία ιδέα. Πάμε μακριά. Για έλα καλή χορεύτρια. Πες μου ένα Να σου πω τραγουδάκι κάτι, να γράφει. χορέψω. Πες μου ένα τραγουδάκι να χορέψω. Δεν πες ένα τραγουδάκι μου. Δεν. Ε, Δεν το παίξετε εσείς. πες μου κάτι. Μένια εσύ. Εγώ είμαι η Μένια. Η μεγάλη χορεύτρια. Θα σας πω το ζουμ, ζουμ, ζουμ. Μελίσσα πέτα. Πες αγάπη μου, δεν θα φύγω και μετά. Αν δεν φύγω. Και μετά τι θα πει Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Όσο και να χορεύεις δεν θα σπάσεις τα μάγια. Μπορώ και μπορώ. Αν δεν ξέρεις το μαγικό τραγούδι, δεν θα μπορέσεις. Το μαγικό τραγούδι. Ποιο είναι αυτό? Ναι, το μαγικό τραγούδι. Ποιο είναι αυτό? Το ξέρω εγώ. Θα σου το Πες πω. μου. Πες μου. Πες το μαγικό τραγούδι. Δεν άκουσα. Ποιο είναι? Τώρα θα σου. Να το πούμε μαζί. Ποιο? Πάμε. Πάμε. Ήταν ένας γαϊδάρος με μεγάλα αυτιά. Το παιχνίδι δεν τ' άρεσε, ήθελα χωδιά. Σαν να βλέπω χιόνι σιγά σιγά. Ήθελα χωδιά. Ήθελε η μούρη του να φορέσει Ο Ρούντολφ, έλα. Μαζεύεται χιόνι σιγά σιγά. με το σιρεκέλα. Έρχομαι. Το σιρεκέ. Έλα. Να πω και μια ιδέα. Ας φέρουμε και το κουνούπι να τσιμπήσει τη μάγισσα. Άμα πια. Κατάρα, του τα σπάσατε τα μάγια. Οχ.